Αυτό εδώ είναι ίσως και το πιο σημαντικό βίντεο που έχω κάνει ποτέ και αυτό είναι να φτιάξουμε φρέντο καπουτσίνο. Λοιπόν, όπως πολλοί από εσάς φαντάζομαι, έτσι και εγώ, ένα σημαντικό μέρος της ημέρας μου είναι να πίνω τον καφέ μου. Εδώ δυστυχώς στο εξωτερικό δεν έχουν ακουστά την έκφραση φρέντο εσπρέσο, φρέντο καπουτσίνο. Οπότε λοιπόν είπα να κάνω σπιτικό καφέ φρέντο εσπρέσο, φρέντο καπουτσίνο. Κάποια πραγματάκια που θα χρειαστούμε για τον καφέ είναι φυσικά η μηχανή του εσπρέσο. Αυτή εδώ είναι ημιαυτόματη. Δουλεύει σχετικά πολύ εύκολα. Έχει ένα δοχείο νερού, το γεμίζεις, το βάζεις πίσω εδώ και διαλέγεις τη δόση σου μονή ή διπλή. Λοιπόν, το πιο σημαντικό πράγμα είναι βέβαια ποιοτικός καφές. Εγώ χρησιμοποιώ αυτό τον καφέ εδώ, τον Illy, ιταλικής ποιότητας, πολύ ωραίος. Αυτός εδώ είναι ο κανονικός, αλλά έχει και intenso αν χρειάζεσαι έξτρα δόση. Οπότε, βάζουμε 1,5 σκουπ περίπου, ή ανάλογα όσο χωράει εδώ πέρα, όσο θες να φτιάξεις. Το πατάμε, να γίνει flat. Ωραία, ακόμα λέω γιατί σήμερα είναι μια δύσκολη ημέρα. Θα χρειαστώ έξτρα καφέ. Και αφού τον πατήσουμε, αυτό λίγο στην άκρη. Βάζουμε εδώ και είναι έτοιμο. Μετά, ποτήρι για να μπει ο ζεστός ο καφές. Στο λεπτάκι να γεμίσω και αυτό θέλει νερό. Ωραία. Λοιπόν, διπλή δόση για εμένα. Περιμένουμε τώρα να βγει ο καφές. Και αυτή είναι η δόση, το αφήνω λίγο να στάξει. Εγώ προσωπικά στον καφέ μου βάζω και, όσο είναι ζεστός, λίγο μέλι. Εδώ είμαστε. Τον ανακατεύω με ένα κουταλάκι να πάει το μέλι παντού, για να μην κάτσει στο ποτήρι. Μετά βάζω τον καφέ σε αυτό το δοχείο εδώ πέρα, μαζί με ένα παγάκι. Να σας δείξω και αυτή είναι εδώ την παγωθήκη, είναι τέλεια. Ένα-δύο παγάκια εδώ πέρα, μέσα στον καφέ. Λοιπόν, αυτό το σύστημα της παγωθήκης που λέτε έχει, πώς είναι, 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32 παγάκια σε μια συσκευασία αυτήν και έχει 2 τέτοια. Οπότε λοιπόν, όταν θέλεις να το σπάσεις, αντί να παλεύεις με το μαραφέτη, αυτή τη βλακιά που έχουν οι καταψύχτες τέλος πάντων, έχει αυτό εδώ, το οποίο το τοποθετείς εδώ, το σπρώχνεις και έχεις όλο στον πάγο, εύκολα και ωραία. Τέλεια. Λοιπόν, στη συνέχεια χτυπάμε λίγο τον καφέ με ένα καλό μίξερ. Αυτό εδώ είναι ένα επαναφορτιζόμενο που έχω με δύο βλαγιούλες, αυτές τι είναι τέλος πάντων, και χτυπάς τον καφέ να κρυώσει, να κάνει και λίγο αφρό για να μην σου λιώσει ο πάγος που θα βάλουμε στο ποτήρι μας στο γυάλινο. Μερικά δευτερόλεπτα μέχρι να λιώσει ο πάγος. Τέλεια. Ξεπλένουμε το μίξερ, γιατί θα το χρησιμοποιήσουμε και για το γάλα μας, να κάνουμε το αφρόγαλο μας. Λοιπόν, παγάκια στο ποτήρι. Όμορφα και ωραία. Τέλεια. Βάζουμε τον καφέ μας. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα, εάν θέλεις να πιεις έναν φρέντο εσπρέσο,
Είναι έτοιμος, βάζεις καλαμάκι, enjoy. Εμένα μου αρέσει ο φρέντο καπουτσίνο, οπότε θα πλύνω λίγο αυτό. Λοιπόν, στην συνέχεια θα βάλω το γάλα. Καλό γάλα, όχι αμυγδάλου, όχι σόγιας, όχι βλακείας. Γάλα από Αγελάδα, γιατί εδώ πέρα έχει 1002 γάλατα και αυτό είναι light γάλα, αλλά κάνει τον αφρό που θέλω. Λοιπόν, βάζεις λίγο γάλα εδώ, νομίζω λίγο ακόμα το θέλει, μπράβο. Ξαναπαίρνουμε το μιξεράκι μας και χτυπάμε για μερικά λεπτά να κάνουμε το αφρόγαλο. Το φέρω κοντά στην κάμερα να δείτε πώς πέφτει. Μερικά λεπτά πάνω κάτω να γίνει κρέμα, όπως μας αρέσει, όμορφα και ωραία. Αν κάποιος ενδιαφέρεται για τα πραγματάκια που χρησιμοποιώ, π.χ. την παγωθήκη ή το mixer, θα προσπαθήσω να βρω link. Αν θυμάμαι καλά, τα έχω πάρει από το Amazon της Γερμανίας, το οποίο φυσικά παραδίδει και Ελλάδα, οπότε μπορείτε να παραγγείλετε και εσείς τα ίδια ή οποιοδήποτε άλλο προϊόν θέλετε. Λοιπόν, το αφρόγαλό μας είναι έτοιμο. Για να δούμε. Λοιπόν, κάτσε να... Εδώ. Έλα. Συνήθως το χτυπάω λίγο για να βγει. Μισό λεπτάκι. Εδώ είμαστε. Ούψ. Πειράζει. Τέλεια. Το μαζέψουμε αυτό μετά, πριν το δει η γυναίκα και μας βάλει τις φωνές. Λοιπόν, κανελίτσα. Καλαμάκι. Και έτοιμο το καφεδάκι. Όμορφο και ωραίο. Δροσερό και καλύτερο από οτιδήποτε υπάρχει εδώ στο εξωτερικό, θα έλεγα. Αυτά για αυτό το βίντεο. Ευχαριστώ που μπήκατε να δείτε το βιντεάκι και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Peace.